Chico, ¿qué tal? ¿Dónde estamos? Todo bien, estamos aquí en la calle de Preciados, en este lado, y atrás tenemos una otra calle que ya olvidé. Κάτσε να τα πούμε στα ελληνικά, γιατί δεν θα καταλάβει και πολλά εδώ ο Λοιπόν, κόσμος. πίσω μας είναι η calle de Rompelanzas που περπατούσαμε τώρα, διασχίζαμε τώρα. Αυτή και αυτή εδώ. είναι αυτή ακριβώς, η Rompelanzas, αυτή διασχίζουμε εμείς. Αλλά εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μια άλλη που ονομάζεται calle de Preciados. Αυτή λοιπόν είναι η Preciados. Βλέπουμε στο βάθος και μια οθόνη πάνω σε ένα μεγάλο κτίριο. Μου θυμίζει πολύ το Λονδίνο εκεί κοντά στο Piccadilly Circus. Αλλά τέλος πάντων προχωράμε γιατί σιγά σιγά αρχίζω να πεινάω όλο και περισσότερο. Κινούμαστε προς μια αγορά που φημίζεται ότι έχει πολύ καλό φαγητό. Είσαι εδώ, τι γίνεται εσύ? Πραγματικά Έχω πάθει πολιτισμικό σοκ. Ναι. Εδώ έχουμε το Bershka, μαγαζί Bershka. Τα κτίρια παντού είναι, τι να πω, είναι το ένα δίπλα στο άλλο, Ναι. καταστήματα, καφετέριες, εστιατόρια. Εδώ είναι πιο μοντέρνα πάντως, γιατί προηγουμένως ήταν όλα νεοκλασικά εκεί στην Grand Via. Αλλά εδώ βλέπουμε κάποια νεοκλασικά λίγο παρακάτω, αλλά τα υπόλοιπα είναι έτσι πιο σύγχρονα. Περνάμε έξω από το Corte Inglés. Τεράστιο. Πλατεία Ξυπόλυτου. Πλάσα Δεσκάλσας, που σημαίνει η πλατεία των Ξυπόλυτων. Εδώ βλέπουμε μια εκκλησία. Από ό,τι βλέπω εδώ στο Google Maps ονομάζεται Capilla Portada del Arquitecto Pedro de Rivera. Δηλαδή ο αρχιτέκτονας ήταν ο Pedro de Rivera. Βλέπουμε και δύο αγάλματα εδώ πίσω μας. Είναι μια πλατεία που εγώ προσωπικά δεν αντιλήφθηκα ότι είναι πλατεία, αλλά από ό,τι φαίνεται ονομάζεται πλατεία. Είναι και ένα ξενοδοχείο εδώ αυτό. Εμένα δεν μου μοιάζει με εκκλησία πάντως αυτό εδώ. Αυτό το H σημαίνει ξενοδοχείο και εμένα δεν μου μοιάζει με εκκλησία, μάλλον είναι η είσοδος εκκλησίας. Τώρα πραγματικά θέλω να καταλάβω τι σημαίνει Capilla Portada del Arquitecto Pedro de Rivera και πώς είναι δυνατόν να αποτελεί την είσοδο του ξενοδοχείου. Wow. Και αυτό το κτίριο πολύ επιβλητικό επίσης. Αυτό είναι η εκκλησία, ρε εσύ. Μήπως αυτό εννοούσαν την εκκλησία? Αυτό το κτίριο είναι η Tumba de Alfonso y Francisco Asís de Borbón. Μικρό όνομα έχει. Λοιπόν, πλησιάσαμε αυτή την καπίγια τέλος πάντων που λέει εδώ πέρα. Λέει ότι έγινε από τον αρχιτέκτονα Don Pedro de Rivera το 1733. Τόσο αρχαία είναι αυτή η είσοδος. Από ό,τι καταλάβαμε πλέον αποτελεί τμήμα ενός ξενοδοχείου, το οποίο ονομάζεται Hotel Edition και είναι πεντάστερο. Άρα δεν είναι εκκλησία. Ναι, μάλλον ίσως να ήταν, δεν ξέρω τώρα, το 1733 και το χρησιμοποίησαν, να έμεινε ένα τμήμα της και το χρησιμοποίησαν, δεν ξέρουμε. Δεν το ψάξαμε κιόλας, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχουμε πολύ λίγο χρόνο και πρέπει να συνεχίσουμε. Και εμείς όλοι εντυπωσιαζόμαστε, σταματάμε και βλέπουμε το κάθε τι και στο τέλος δεν μείνει χρόνος για τίποτα. Μας μπερδέψαν λίγο με το Ναι. ξενοδοχείο, παύλα εκκλησία, πρώην εκκλησία, αλλά εδώ έχουμε ένα μοναστήρι μπροστά μας. Είναι το μοναστήριο de las Descalzas Reales. Πριν κάποιος να επισκεφτεί το μοναστήρι, η είσοδος κοστίζει 8 ευρώ και μάλιστα υπάρχουν και οδηγοί οι οποίοι σε ξεναγούν μέσα. Στην πόλη της Μαδρίτης παρατηρούμε ότι υπάρχουν και πάρα πολλά πατίνια και όχι μόνο από μία μάρκα. Έχουμε δύο και έχουμε δει κι άλλες προηγουμένως. Tier, η άλλη λέγεται Lime που την ξέρουμε και από την Ελλάδα και η άλλη πώς λέγεται Dot νομίζω. Swap λέγεται αυτή νομίζω. Βασικά δεν ξέρω. Tier, ναι. Το Tier, swap είναι κάτι swap. άλλο εκεί, η μηχανή του δεν ξέρω. Λοιπόν, φτάνουμε στην παρρόκια de San Ginés που είναι η παροικία, μάλλον η εκκλησία του Αγίου Γενέσιου, μάλλον έτσι θα μεταφραζόταν. Πολύ μεγάλη εκκλησία και αυτή. Βλέπουμε το καμπαναριό πάνω, πολύ ψηλά. Αλλά εμένα μου έκανε εντύπωση επίσης και αυτός ο πεζόδρομος που δεν έχω καταλάβει, είναι για αυτοκίνητα, είναι για ανθρώπους. Μάλλον είναι πεζόδρομος αυτή τη στιγμή, απλώς τον διασχίζουν αυτοκίνητα σε αυτό το σημείο εδώ.